στα αλάρμ. Ήρθε το ευρωπαϊκό. Σε τραβήξαμε. Τα αλάρμ άναψε, Θόδωρε. Τα αλάρμ, μπράβο. Τι ωραία θα είναι το αλάρμ. Έλα! Καλώς τον, ναι. Έλα! Αμάξι ρε παλάβη. Άντε καλό ρίζικο! Όχι εμένα ρε! Όχι ρε. Όχι εμένα! Όλους πρέπει, όλους! Πάω στα αμάξι ρε, πάω στα αμάξι. Μπράβο! Εντάξει. Τρελή εδώ, Έλα, έλα! Να το ποτήρι! Άκη, εδώ είναι! Άκη, έχει πλαστικά! Άιντε ρίξω ρε, Εδώ! ρίξτε εκεί, όχι πάνω μου. Σταμά εδώ από πίσω, μην το κάνεις μου, όχι μέσα, όχι μέσα ρε μαλάκα. Πάνω. Κοιτάρε! Κοιτάρε, ας γιατί που τα βάλουμε μέσα!